Σήμερα θα δούμε λοιπόν κάτι πολύ σημαντικό που είναι η ασφάλειά μας πάνω στο σκάφος. Η ασφάλειά μας πάνω στο σκάφος και το πιο βασικό απ' όλα είναι το σωσίβιό μας ή το πλευστικό βοήθημα. Πάμε όμως να δούμε ποια είναι η διαφορά σωσίβιου με πλευστικό βοήθημα, γιατί τα δύο αυτά βοηθήματα είναι εντελώς διαφορετικά. Το σωσίβιο στην ουσία είναι για να μας σώσει τη ζωή σε περίπτωση που χρειαστεί. Το πλευστικό βοήθημα είναι στην ουσία να μας βοηθήσει να ξανανεύουμε πάνω στο σκάφος. Πού χρησιμοποιούμε ένα πλευστικό βοήθημα και πού χρησιμοποιούμε ένα σωσίβιο. Ένα σωσίβιο το χρησιμοποιούμε κατά τη διάρκεια της πλεύσης μας πάνω στο σκάφος. Ένα πλευστικό βοήθημα το χρησιμοποιούμε κατά τη διάρκεια των water sports μας, έτσι ώστε εάν και εφόσον πέσουμε ή φύγουμε από το σκάφος ή από τη σανίδα μας, να μπορούμε να ανέβουμε πάνω σε αυτό ή σε αυτή αντίστοιχα. Πάμε όμως να δούμε τώρα ένα πλευστικό βοήθημα από κοντά. Ένα πλευστικό βοήθημα από κοντά λοιπόν είναι πάντα τύπου jacket, το οποίο οφείλει να φέρει την πιστοποίηση είτε CE είτε ISO και να αναγράφει τα νιούτον που είναι πιστοποιημένο. Οτιδήποτε είναι 50 νιούτον πηγαίνει αυτόματα στην κατηγορία του πλευστικού βοηθήματος. Και εδώ ο κάθε κατασκευαστής οφείλει να έχει το πινακάκι με τα κιλά του χρήστη. Γιατί ένα πλευστικό βοήθημα, όπως και τα σωσίβια μας, το επιλέγουμε πάντα βάσει των κιλών που είμαστε και όχι βάσει του νούμερου μπλούζας που φοράμε ή που καμίσου. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Οπότε ένα σωσίβιο, οι κατηγορίες του είναι από 25 μέχρι 40 κιλά, από 40 μέχρι 70 κιλά, από 70 μέχρι 90 κιλά και από 90 κιλά και πάνω. Οπότε έτσι πάντα επιλέγουμε ένα σωστό πλευστικό βοήθημα ή ένα σωσίβιο. Συνεχίζοντας λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα τις βασικές διαφορές και χρηστικότητες των σωσίβιων μας που έχουμε πάνω στη βάρκα μας. Θα δούμε κάποια βασικά χαρακτηριστικά, αλλά σίγουρα θα μπούμε και σε περισσότερη λεπτομέρεια και τεχνικά χαρακτηριστικά των σωσίβιων σε επόμενα επεισόδια. Οπότε σήμερα θα κάνουμε focus πάνω στο κομμάτι του αφρόδες σωσίβιου και του φουσκωτού σωσίβιου. Ποιες είναι οι διαφορές? Αρχικά αυτό είναι ένα κοινό σωσίβιο επιθεώρησης, όπως το λέμε, ή το στιέρα ή σαλιάρα. Αυτό το σωσίβιο λοιπόν συνήθως δεν είναι και ό,τι καλύτερο σε περίπτωση που βρεθούμε σε distress. Για ποιο λόγο? Το συγκεκριμένο σωσίβιο ακολουθεί ένα πρότυπο του Σόλας 1974. Έτσι όπως ακριβώς μαρτυράει το πρότυπο, το 1974, είναι αρκετά παλιό σαν πρότυπο, οπότε η κατασκευή του ορίζεται από δεκαετίες πριν και στην ουσία, επειδή έχει εξελιχθεί
το όλο κομμάτι του σωσιβίου, νομίζω ότι έχουμε πολύ καλύτερες επιλογές για να έχουμε πάνω στο σκάφος μας και να αισθανόμαστε ασφαλείς. Αυτό που μπορούμε να δούμε, ας πούμε, για μια αμέσως καλύτερη λύση είναι πάλι σε αφρό, αλλά τύπου ζακέτα, έτσι ώστε να μπορούμε ενδεχομένως να το φοράμε και κατά τη διάρκεια της πλεύσης. Έχουμε πει λοιπόν κάποια βασικά πραγματάκια για τα σωσίβια αφρού. Αυτό που θα ήθελα να σας δείξω τώρα είναι τι ακριβώς βρίσκεται μέσα σε ένα σωσίβιο αφρού και τι είναι αυτός ο αφρός που όλοι λέμε. Θα μου επιτρέψετε λίγο να σας δείξω τι είναι μέσα σε αυτό το ξακουστό σωσίβιο αφρού. Αυτό εδώ είναι φύλλα τα οποία βοηθάνε να μένει το σωσίβιο στην επιφάνεια. Και αυτό λοιπόν είναι μέσα στο σωσίβιο αφρού. Πάμε τώρα λοιπόν να δούμε τα φουσκωτά σωσίβια. Όπως είπαμε, το φουσκωτό σωσίβιο λοιπόν χωρίζεται σε δύο βασικές κατηγορίες. Είναι η κατηγορία του manual ή χειροκίνητου και η κατηγορία του αυτόματου. Ποια είναι η διαφορά τώρα του χειροκίνητου με το αυτόματο? Είναι όλα στο μηχανισμό. Ο χειροκίνητος μηχανισμός λοιπόν ενεργοποιείται αν και εφόσον εμείς τραβήξουμε το μηχανισμό έτσι ώστε να ανοίξει το σωσίβιο, και ο αυτόματος μηχανισμός είναι αυτόματος, δηλαδή με το που πέσουμε στο νερό ενεργοποιείται αυτόματα και φουσκώνει το σωσίβιο. Να το δείξουμε όμως, γιατί είναι πολύ σημαντικό να κατανοήσουμε τα μέρη ενός φουσκωτού σωσιβίου. Λοιπόν, όταν αναφερόμαστε λοιπόν στο φουσκωτό σωσίβιο, είναι το εξωτερικό περίβλημα, που είναι ουσιαστικά το κάλυμα και η προστασία του σωσιβίου, και το πραγματικό σωσίβιο λοιπόν είναι αυτός εδώ ο πνεύμονας και ο μηχανισμός μας, ο οποίος στην ουσία δίνει την δύναμη στο σωσίβιο να γίνει deploy. Αυτά είναι τα τρία βασικά μέρη του φουσκωτού σωσιβίου. Ξαναλέμε, το εξωτερικό κάλυμα, το οποίο στην ουσία προστατεύει το πραγματικό σωσίβιο που είναι εσωτερικά, και ο μηχανισμός μας, που ο συγκεκριμένος είναι ο μηχανισμός ο χειροκίνητος, γι' αυτό υπάρχει και αυτό εδώ, έτσι ώστε όταν το τραβήξουμε να ανοίξει. Στην πορεία θα ανοίξουμε ένα για να το δούμε και φουσκωμένο πώς ακριβώς είναι. Πάμε τώρα λίγο να δούμε το κομμάτι του αυτόματου και ποια είναι η διαφορά με το χειροκίνητο. Και το αυτόματο λοιπόν, όπως θα δούμε, έχει και αυτό εξωτερικό κάλυμα, το οποίο προστατεύει το σωσίβιο, το πραγματικό σωσίβιο, και το αυτόματο είναι ακριβώς ο ίδιος μηχανισμός, απλά γιατί ένας αυτόματος μηχανισμός θα πρέπει να ενεργοποιείται και manual, okay, και στην ουσία είναι στην πομπίνα που λέμε του μηχανισμού, το οποίο με το που βραχεί ενεργοποιείται ο μηχανισμός. Έχοντας λοιπόν αναφερθεί στα τρία βασικά μέρη ενός φουσκωτού σωσιβίου ανεξαρτήτου κατασκευαστή, δηλαδή όλα τα φουσκωτά σωσίβια έχουν εξωτερικό κάλυμα, έχουν το εσωτερικό του σωσίβιό τους και το μηχανισμό τους, εντάξει, θα ήθελα να καταρρίψουμε μαζί κάποιους μύθους όσον αφορά το κομμάτι του φουσκωτού σωσιβίου. Πάμε να δούμε λοιπόν, είναι πιστοποιημένο το φουσκωτό σωσίβιο και περνάει επιθεώρηση? Η απάντησή μου είναι λοιπόν ότι το φουσκωτό σωσίβιο είναι πιστοποιημένο κατά ISO, όπως οφείλουν να είναι πιστοποιημένα όλα τα σωσίβια και πλευστικά βοηθήματα. Και η απάντηση αν περνάει η επιθεώρηση ή όχι, ναι, περνάει η επιθεώρηση και είναι σε όλα τα λιμεναρχεία. Οφείλουν, εάν και εφόσον υπάρχει φουσκωτό σωσίβιο, να σας περάσουν την επιθεώρηση χωρίς κανένα απολύτως πρόβλημα. Συνεχίζοντας λοιπόν, ένα άλλο βασικό κομμάτι που είναι πολύ σημαντικό να κατανοήσουμε όλοι και να καταλάβουμε, είναι ότι τα φουσκωτά σωσίβια δεν ενεργοποιούνται από μόνα τους, είτε με βροχή, είτε με σπρέι, είτε με οτιδήποτε άλλο, εάν και εφόσον βραχεί. Άρα λοιπόν, ένα φουσκωτό σωσίβιο ανεξαρτήτου κατασκευαστή, υπάρχουν δύο βασικοί τρόποι να ενεργοποιηθεί. Εάν είναι αυτόματος ο μηχανισμός, όταν θα πέσουμε μέσα στη θάλασσα, είτε χτυπήσουμε, είτε βουτήξουμε γιατί είμαστε σε distress, είτε οτιδήποτε τέτοιο, με το που ακουμπήσουμε νερό, ενεργοποιείται και ανοίγει το σωσίβιο. Και η δεύτερη περίπτωση είναι μόνο εάν και εφόσον τραβήξουμε το κορδόνι και με αυτόν τον τρόπο ξανά ενεργοποιήσουμε το σωσίβιο. Αυτοί είναι οι δύο βασικοί τρόποι για να ενεργοποιηθεί ένα φουσκωτό σωσίβιο και όχι με νερό εάν πέσει πάνω στη βάρκα μας ή αν βρέχει ή οτιδήποτε άλλο.
Και κάπου εδώ θα κλείσουμε για σήμερα, έχοντας γνωρίσει τους 3 βασικούς τύπους σωσιβίων και πλευστικών βοηθημάτων. Και στο επόμενο επεισόδιο θα μπούμε σε λειτουργία να φορέσουμε τα σωσίβια και να δούμε την πραγματική τους χρήση και τις διαφορές τους, έτσι ώστε να καταλήξουμε ποιο είναι το καταλληλότερο σωσίβιο για τη δική μας χρήση. Ελεύθερη κατάδυση και packing. Το packing είναι μια τεχνική που τα τελευταία χρόνια χρησιμοποιείται στην ελεύθερη κατάδυση σίγουρα σε υψηλό επίπεδο, αλλά έχει περάσει και στο ψαροντούφεκο. Πολλοί γνωρίζουμε τι είναι, αλλά ας δούμε λίγο και για τους φίλους μας που δεν έχουν σαφή εικόνα τι είναι αυτό το packing. Το packing είναι μια τεχνική συμπλήρωση ουσιαστικά της αναπνοής μας, όπου ο δίτης καταφέρνει και βάζει επιπλέον αέρα στους πνεύμονές του πέραν από αυτό που μπορεί να κάνει με μια πλήρη εισπνοή. Για να το δείξουμε έτσι ώστε να έχουμε όλη μια εικόνα, ο δίτης αφού τελειώσει μια πλήρη εισπνοή συμπληρώνει επιπλέον αέρα χρησιμοποιώντας το στόμα του σαν αντλία και πιέζοντας αυτόν τον αέρα στους πνεύμονες. Αυτή η τεχνική όταν είχε
πρωτοξεκινήσει, είχε βασικό στόχο στην αθλητική ελεύθερη κατάδυση να δώσει όγκο αέρα στον αθλητή, με τον οποίο θα μπορούσε να εξισώσει σε μεγαλύτερα βάθη. Και ήταν μια τεχνική η οποία όντως επέτρεψε στους αθλητές να ξεπεράσουν κάποια όρια βάθους που είχαν εδραιωθεί για πολλά χρόνια. Αυτή η τεχνική όμως πέρασε και στο ψαροντούφεκο, επιτρέποντας το ψαροντούφεκα να φτάσει σε βάθη με πιο άνετη εξίσωση. Και επίσης, επειδή είναι μια τεχνική όπου καταλήγεις να έχεις περισσότερο όγκο αέρα στους πνεύμονές σου, στην πραγματικότητα έχεις και μεγαλύτερο χρόνο βουτιάς. Τώρα, σαν τεχνική, επειδή όπως είδαμε ουσιαστικά πρεσάρεις αέρα στους πνεύμονές σου, έχει κινδύνους, μπορεί να αν γίνει με τρόπο λανθασμένο να οδηγήσει μέχρι και σε τραυματισμό στους πνεύμονες. Άρα, όπως καταλαβαίνουμε, είναι μια τεχνική η οποία, ενώ έχει πάρα πολλά ωφέλη, πρέπει να τη χρησιμοποιήσουμε μόνο μετά από σωστή εκπαίδευση και έχοντας μαζί μας αντίστοιχα έναν δάσκαλο και ένα ζευγάρι οι οποίοι έχουν γνώση και εμπειρίες για να μπορέσουμε να έχουμε ασφάλεια χρησιμοποιώντας τη, και γι' αυτό το λόγο απευθύνεται σε δίτες οι οποίοι έχουν εκπαιδευτεί και έχουν ένα υψηλό επίπεδο εμπειρίας. Μείνετε μαζί μας και στα επόμενα επεισόδια θα εμβαθύνουμε και σε αυτές τις τεχνικές. Ας δούμε λοιπόν ποια είναι η διαδικασία της εξίσωσης. Τι είναι εξίσωση και γιατί χρειάζεται αυτή να γίνει. Εξίσωση είναι η διαδικασία και ο χειρισμός που κάνουμε για να επιτρέψουμε σε μια κοιλότητα του σώματός μας που περιέχει αέρα να αποκτήσει την πίεση του περιβάλλοντος μέσου χωρίς να αλλάξει το σχήμα της. Για να το καταλάβουμε αυτό καλύτερα, ας δούμε ένα παράδειγμα. Ας υποθέσουμε ότι παίρνουμε ένα μπαλόνι που έχει 10 ml μέσα του αέρα και από την επιφάνεια
το πάμε σε βάθος των 10 μέτρων, όπου η πίεση από μία ατμόσφαιρα διπλασιάζεται και γίνεται 2. Τι θα συμβεί στο μπαλόνι μας? Σύμφωνα με τον νόμο του Boyle, όσο διπλασιάζεται η πίεση θα υποδιπλασιαστεί ο όγκος, γιατί το γινόμενο της πίεσης επί τον όγκο θα πρέπει να είναι πάντα σταθερό. Δεν μπορεί όμως το ίδιο να συμβεί και στην κοιλότητα του αυτιού μας, η οποία έχει άκαμπτα τυχώματα. Εάν λοιπόν από την επιφάνεια πάμε στα 10 μέτρα χωρίς να κάνουμε κανένα χειρισμό, τότε θα αρχίσει να κάμπτεται το τύμπανό μας τόσο πολύ, προσπαθώντας να υπακούσει στους νόμους της φυσικής, στο νόμο του Boyle, και τελικά η πίεση θα προκαλέσει ρήξη, σπάσιμο, τρύπημα της τυμπανικής μας μεμβράνης. Για να μην αφήσουμε να συμβεί αυτό λοιπόν, κάνουμε τον χειρισμό της εξίσωσης, δηλαδή στέλνουμε αέρα μέσα από ένα κανάλι, ένα βαλβιδικό μηχανισμό που έχει το μεσαίο μας αυτή και λέγεται ευσταχιανή σάλπιγγα. Για την ευσταχιανή σάλπιγγα θα πούμε πολύ περισσότερα πράγματα σε κάποιο επόμενο επεισόδιο. Mm-hmm.